Γεια σας παιδιά, Σάντου εδώ και σήμερα θα παίξουμε ένα ματσάκι προ. Κανονικά, τι λέει, θα παίξουμε ένα ματσάκι προ. Αυτό που ήθελα να σας πω ήταν ότι συγγνώμη που δεν έβγαζα βίντεο αυτές τις μέρες. 3 μέρες, 4, δεν θυμάμαι ακριβώς. Αλλά σας είπα θα προσπαθώ να βγάζω τουλάχιστον 3 βίντεο την εβδομάδα και αυτή την εβδομάδα μπορεί να έχει και 4, δεν ξέρω άμα να βάζω και αύριο βίντεο, αλλά ναι. Επίσης το πρώτο δεν θα βάζω, δεν ξέρω. Δεν θα βίντεο την εβδομάδα. Αλλά κάτι κάνω. Ναι. Και συγγνώμη. Και επίσης αυτό που θέλω να σας πω και σήμερα είναι ότι μπορεί να αρχίσω live streams. Μπορεί, δεν είμαι σίγουρος. Στο twitch.tv φυσικά. Αλλά ναι, θα το ανακοινώνω βέβαια κάθε φορά που θα κάνω live streams. Θα το ξέρετε δηλαδή. Οπότε ναι, μπαλάκι εδώ πέρα. Μπαλάκι. Ωραία. Και ναι λοιπόν, αυτό ήθελα να πω, ότι θα ήθελα live streams. Επιτέλους, την περίμενα αυτή τη στιγμή. Επιτέλους. Τέλος πάντων, καταλάβατε. Από την αρχή του κανάλι θα έχει live streams. Όχι, εντάξει, μου φανταστεί και πολλή ώρα, 2 ώρες και έτσι live. Όχι, 6 ώρα, 12 ώρα, δεν ξέρω. 12 ώρα ίσως κάνω στους 1000 subscribers, αν τους φτάσω κάποτε. Ίσως κάνω τότε, 12 ώρα live streams. Αλλά προς το παρόν, το βλέπω λίγο απίθανο. Δύσκολο. Τώρα, τι άλλο. Θέλω να κάνω ένα βίντεο, να μου γράψετε στα comments άμα το θέλετε το βίντεο. Μπορεί να βάλω και στρόπο, αν το θυμηθώ. Να κάνω ένα βίντεο να σας δείξω με τι κάνω μοντάζ, πώς κάνω μοντάζ, με τι πρόγραμμα τραβάω και όλα αυτά τα ωραία πράγματα. Για να ξέρετε κι εσείς, να σας πω τι κάνω, πόση ώρα μου παίρνει ας πούμε render, γιατί μετά από το editing θέλει render. Μετά από το editing θέλει render και όλα αυτά τα πράγματα. Να σας πω πόση ώρα μου παίρνει για ένα βίντεο. Εντάξει, όχι πολύ ώρα, ούτε λίγο, αλλά ένα 10 λεπτό βίντεο, ένα 10 λεπτό. Αυτό. Και τώρα το κανάλι θα αρχίσει να έχει και άλλα παιχνίδια, όπως βλέπετε σήμερα παίζουμε Pro. Έχετε δει ένα tutorial και ένα Minecraft βίντεο μέχρι τώρα και το νέο μου intro. Πείτε μου αν σας αρέσει. Και θα δείτε και άλλα βίντεο με άλλα παιχνίδια όπως Hearthstone που σας έχω πει. Όπως, τι άλλο, LOL μπορεί να δείτε. Ειδικά στο LOL δεν είμαι καθόλου καλός, αλλά ναι, μπορεί να δείτε. Και πολλά άλλα πράγματα. Αναλόγως μπορείτε να μου πείτε κι εσείς τι θα σας άρεσε να παίξω. Εκτός από αυτά που σας έχω πει. Diablo 3 έχω, άμα σας αρέσει. Όχι δε. Μια φορά να δείτε και το διαφορά. Diablo 3 έχω, αν σας αρέσει το Diablo και τέτοια παιχνίδια. Starcraft 2, αν θέλετε να αρχίσουμε μαζί. Και επίσης μια ιδέα που είχα, δεν ξέρω αν σας έχω πει σε άλλο βίντεο, δεν νομίζω. Το φάγαμε. Δεν είναι καλός, αλλά είναι εδώ στο... Δεν νομίζω στο δυστυχώς, αλλά είναι σε δύσκολο. Όχι, πολύ φάση. Τέλος πάντων, ναι, και στο LOL, σας είπα Starcraft 2 μπορεί να δείτε άμα θέλετε, Diablo 3. Στο LOL σκέφτομαι να αρχίσουμε ένα account μαζί. Δεν θέλω να σας βλέπω σε άλλο βίντεο, αλλά να αρχίσουμε ένα account μαζί, εννοώ δηλαδή ότι να αρχίσω εγώ ένα account και να βγάζω κάθε game όμως, κάθε game. Μπορεί να βγάζω και κάθε μέρα βίντεο από αυτό. Δύσκολο, αλλά θα ανεβάζω σίγουρα ένα την εβδομάδα με ένα game. Και ναι, να το αρχίσουμε μαζί. Να αρχίσω και εγώ να το ίδιο account. Και να μου λέτε εσείς τι μπορώ να κάνω, ποιους παίκτες να αγοράσω και όλα αυτά. Γενικώς ό,τι θέλετε.
μπορώ να κάνω Q&A. Φυσικά, τώρα δεν έχω κοινό για να κάνω ερωτήσεις, αλλά λέμε τώρα εμείς για μελλοντικά πράγματα. Γενικώς, θα προσπαθώ όλα αυτά τα πράγματα να γίνονται. Να μπορώ να το κάνω. Αυτά. Δεν θα σας πω κάτι άλλο από αυτό το βίντεο. Θα αφαιρεθούμε λίγο με το παιχνίδι, γιατί είναι ισοπαλία. Αλλά δεν θα μείνει για πολύ έτσι. Άρα, εδώ με η Μάρκ, το αλήθεια Μάρκο, δίνησε αυτό το πίσω. Και ναι, θα υπάρχουν και άλλα θέματα. Πείτε μου κι εσείς θέματα που θέλετε να συζητήσω. Γενικώς γράψτε μου στα comments τι θα θέλατε για πάντα. Για πάντα εννοώ, ό,τι θέλετε να δείτε στο κανάλι να μου το πείτε. Αυτό είναι. Και αυτά, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Έχω σκεφτεί θέματα να συζητήσουμε και για άλλα βίντεο. Απλά τώρα, επειδή είναι αρχές του καναλιού, δηλαδή τρίτο βίντεο, σας λέω, ακόμα και τα βίντεο με τρίτο θα δάχτυλα, σας λέω τι θα δείτε, live streams, να μου γράφετε comments τι θέλετε να δείτε. Εδώ τώρα περιμένουμε για να δοθεί κανονικά το φάουλ, γιατί δεν το θέλω έτσι. Δεν το θέλω έτσι. Μπράβο. Και ναι. Όχι, πολύ δύναμη. Όχι, καλή δύναμη. Δοκάρι. Ή το απέκουψε, δεν είναι καλά. Ναι, αυτά λοιπόν. Και τώρα πάμε να βάλουμε και αυτό το κολλάκι. Να είναι ωραίο όμως αυτό το κολλάκι. Γενικώς τώρα συνήθως έβαζα εδώ και τα τρία με την ίδια λογική του της συναχροναστής πάσης. Οπότε τώρα θα κάνω μόνο καθημερινές. Όπως αυτή. Τι κάνεις μωρέ Μπενζεμά! Έχω το πικέ εκεί πέρα, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Να μωρέ πικέ. Μ' άκουσε το αυτός. Όπα, είχε λίγο frame τώρα. Δεν πειράζει. Και τώρα... Όχι, δεν ξέρω έτσι. Και τώρα πάμε λοιπόν. Αυτά για τα live streams και αυτά. Όπα. Μου αρέσει πολύ να το κανάλι. Όχι ρε. Ευστόχισα. Μάλλον ευστόχισα πάνω στον παίκτη του τώρα. Στον παίκτη του. Όπως θα πει. Δεν πολύ σημαντικό. Και είναι στα... Θα προσπαθήσω και απευθείας κόρνερ. Ήθελα όλο με το μέσα, αλλά καλό δεν ξέρω καλώς είναι. Πολύ λίγη δύναμη. Το ξέρω. Δεν ήταν κακό. Κοιτάξτε το λίγο. Καλό πήγε. Δεν είναι κακό. Αλλά είναι ελεύθερο για τον τερματοφύλακα. Συνεχίζουμε. Πάμε να μαρκάρουμε. Πικέ. Όχι. Θα πάρω κόσμο. Δεν πειράζει. Το προτιμώ από τον κόλ. Προτιμώ. Ναι λοιπόν, πείτε μου αν σας αρέσει το καινούργιο intro μου, όπως σας προείπα. Εγώ πιστεύω είναι ωραίο, για αρχή τουλάχιστον. Αλλά πείτε μου και στις θεμάτες σας. Άρα θα σας το τι αυτά. Και αυτά. Να προσπαθήσω τώρα να κάνω ένα μπαλάκι. Μοίρα. Θα μου βγείτε την μπάλα. Εδώ. Όσο πάσα εδώ. Και τώρα το παιδάκι με την καθημερινή. Μπορέσω να κάνω μερικές τελείξεις και θα χάσει την μπάλα. Μπράβο σου εσύ. Congratulations. Τώρα θα προσπαθήσουμε να πάρουμε ένα γκολάκι έστω ένα γκολ, χωρίς να είναι καν όμορφο, δεν πειράζει. Γκολ να είναι και την άλλη. Να μπερδευτούμε εδώ. Μου έχει τύχει να μπερδευτούμε. Να βάλουμε αυτό το γκολ,
Δεν θα να έχω και στο πρώτο βίντεο πρώτο. Όλα με ένα τσίπατε. Όχι. Δεν πειράζει, δεν κάνω φάνα. Είναι πρώτο. Αλλά δεν το κάνω. Δεν θέλω να κάνω το βίντεο να το κάνω. Άσε, δεν είναι τόσο το πάσο. Δεν είναι το μόνο να κάνω. Μπήκε ο Βασίλης. Σοβαρά. Σοβαρά κύριε Βασίλης. Θα τελείω στο μάτς λοιπόν, τότε αυτά είναι στο βίντεο.